Παραστείνει από τις εκλογές, η γεννηματά, αυτός ο Τσίπρας, χωρίς το που κάνεις ακόμα. Δεν χρειάζεσαι γυαλιά. Και ο δημοσιογράφος, ποιος δημοσιογράφος είναι αυτός? Όχι, ρε μαλάκα, τα θέλω. Δεν τα θέλεις γιατί ο Τσίπρας δεν έχει γυαλιά. Α, ναι, σωστό. Και ποιος είπαμε ότι είμαι εγώ? Τσίπρα, σιγά. Μαράκης. Αυτός είναι. Α, και εγώ είμαι ο Μαράκης. Καψίκλας. Όχι εγώ, με κοιτάζω. Κάλτσες. Λοιπόν, θα περιμένουμε και το ζητάει. Λοιπόν, θα κόψουμε λίγο εδώ πέρα τις τούφες της γεννηματά. Ρε πλάκα, δεν πάει φανέλα, θα φανεί. Ρε πλάκα, θα βάλω το πουκάμισο. Όχι, δεν Το κάτσε σε κόψω. Για από πίσω οι άλλοι τσακώνονται. θα σου δώσω. Λοιπόν, πρέπει να με τραβάει κάποιος για να μην γελάω. Τέλος πάντων, τραβάει αυτό υποτίθεται, έτσι. Υποτίθεται. Ναι, χωρίς να κουνιέσαι μου τέτοιο. Να μην φέρω τους γελάω. Όχι, ρε βλάκα. Τι να πω. Κάπως έτσι, κάπως εδώ έτσι. Α, ναι. Έτσι εγώ. Τι να κάνω και έτσι τα κερία μου. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι... Τι λέει? Ρε, μην κάνετε. Είναι ένα κόμμα με ιστορία. Πρέπει να βρούμε ένα κόλπο να είναι κάπως έτσι. Σάνε την Ωραία, εντάξει, άντε. Άσε αυτή την... Λοιπόν, σκιασμός. Υποτίθεται τραβάει, πάμε, έλα. Λοιπόν, ο Κάτω το αφήνεις, θέλω και κάτσε κάπως έτσι. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ένα υπερήφανο κόμμα που διαπραγματεύτηκε τόσους μήνες με τον σκατόγερο τον Σόιμπλε και την κουφάλα τη Μέρκελ. Ρε μαλάκι, μιλάω εγώ και ελάτε εσύ. Δεν θα πετύχει τίποτα Κασμός. και... Και φέρνοντας... Τι λες εδώ ρε πλάκα, τι είναι αυτό, γάμα. Τι γράμματα είναι αυτά ρε. Και φέρνοντας τρίτο μνημόνιο, τέλος πάντων. Ωραία. Και φέρνοντας τρίτο μνημόνιο. Στο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ αυτό είναι αντιμνημονιακό ασχέτως του τρίτου μνημονίου. Φέρνοντας τρίτο μνημόνιο. Το κόμμα αυτό είναι αντιμνημονιακό, άσχετο που έφερε τρίτο μνημόνιο. Άσχερα που έφερε τρίτο μνημόνιο με σκληρά μέτρα. Ο λαός ξέρει ότι πρέπει πας να πέρα μας μου, ψηφίσει. Σταθερός, σταθερός. Ρισκάζει λίγο, δεν μπορώ να διαβάσω. Σταθερός. Ξέρει ότι πρέπει να μας ξαναψηφίσει για να φέρουμε και το τέταρτο μνημόνιο και έρχονται κι άλλα. Ο λαός μας εμπιστεύτηκε και εμείς δεν κάναμε τίποτα. Ο λαός πίστεψε σε εμάς και εμείς φέραμε το τρίτο μνημόνιο. Είμαστε ψεύτες. Ψηφίστε όλοι ΣΥΡΙΖΑ. Όχι ρε, κι άλλο να πεις εδώ πέρα. Είμαστε ψεύτες, είμαστε απατεώνες, είμαστε πουλημένοι. Αυτό θα το πεις έξτρα εσύ. Λοιπόν, Φέρε τα χαρτιά σου λίγο. Ωραία, άλλο κάτσε λίγο. Εγώ θα κάνω λίγο την πρόβα μου. Ωραία, κάντε την πρόβα. Λοιπόν, κάτω το κινητό και τραβάμε. Κάτω το κινητό και τραβάμε. Δώσε. Όχι, Γιάννης, όχι. Υποτίθεται τραβάμε, έτσι. Ναι, τραβάει. Τραβάει από εδώ, αλλά τέλος. Με το δικό μου, γιατί κάνω τα παραστήνια. Πάμε, έλα. Ξεκινάμε. Αν ανεβούμε και πάλι στην κυβέρνηση, Σχία ρε. το οποίο είναι σίγουρο, θα κάνουμε τα αυτονόητα. Δηλαδή θα λέμε συνεχώς πως αγωνιζόμαστε για το καλό της χώρας. Ενώ θα αγωνιζόμαστε μόνο για τη θέση μας. Θα παίρνουμε τον νόμιμο μισθό 10.000 ευρώ. Και όποιος ξέρει πόσα άλλα παράνομα. Και ποιος ξέρει πόσα άλλα παράνομα. Και ποιος ξέρει πόσα άλλα παράνομα. Ενώ άλλοι θα πεινάνε και θα ζουν με 300 ευρώ. Φυσικά και γεστήκα. Η ανάπτυξη που διαφημίζουμε δεν θα υπάρξει ποτέ. Ούτε οι επενδύσεις, ούτε τίποτα άλλο. Γι' αυτό ψηφίζουμε όλοι Νέα Δημοκρατία. Για όλα αυτά που θα κάνουμε για τη χώρα μας. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάνω εγώ την πρόβα μου τώρα, σαν δημοσιογράφος. Χαρτί, λείπει κανείς με χαρτί. Άμα λείπει να πάρει μας τους ώρες. Πώς γράφω, βλέπεις το μπαγάλα λέ. Μπαγάλα, δεν τα... Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, πάμε, έλα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα στο κανάλι Τζον Μιτάζο θα δημοσιεύσουμε ένα debate μεταξύ των πολιτικών αρχηγών των κομμάτων Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, Χρυσή Αυγή και ΠΑΣΟΚ. Μαζί μας είναι ο κύριος Αλέξης Τσίπρας του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Ευάγγελος Μεϊμαράκης. Ευχαριστώ! Τα πράγματα! Ο
Χρυσής Αυγής που δεν είναι εδώ. Ρε, στο debate δεν ήταν η Χρυσή Αυγή, το πρόσεξες. Ο Μιχανολιάκος. Γιατί να μην κάνεις τον Μιχανολιάκο. Όχι ρε. Λιάκος έχει τροφολογήσει. Η κυρία Παπογεννηματά του και η κυρία Παπογεννηματά του Πασόκ. Ζήτω το έθνος! Το λόγο έχει ο κύριος Αλέξης Τσίπρας. Εντόπισε Wi-Fi. ΣΥΡΙΖΑ και Εντόπισε. Να και η κυρία Γεννηματά του Πασόκ. Γεια σας μωρά μου. Σοβαρά. Το Πασόκ είναι ένα κόμμα με ιστορία σε αυτή τη χώρα. Πρώτα με το Σιμίτη τον ψεύτη, τον ηλίθιο. Μετά με τον Παπανδρέου το 2010 που μας κατέστρεψε, μας πούλησε και θέλει να ξαναβγεί στη Βουλή. Τον ήθο. Μετά τον Βενιζέλο που μας έκανε πιο φτωχούς και από την Αφρική. Τώρα όμως ο λαός ξέρει τι πρέπει να ψηφίσει το Πασόκ. Εμένα, την πρόεδρο, τη Φόφη Γεννηματά, το ψαλίδι του Τσοριτάσο. Δεν θα κάνω τίποτα. Θα συνεχίσω το έργο καταστροφής της χώρας και θα με ψηφίσει ο λαός. Είμαι σίγουρη. Είμαι γρήγορη. Νάτος και Κασιδιάρης. αυτά εδώ τα πράγματα. Ακόμα θα έχεις να βγεις τελευταίος. Θα είναι έτοιμο το τέλος. Γι' αυτό σκασμός. Λοιπόν, δεν θα τα φτιάξεις τα Θα βάλεις βαβάκι ρε. Δεν Θα βάλεις βαβάκι. Τι να βάλει το φλάκες, δεν φέρνει υποστήριξη, δεν μπορεί να σκάσει. Θα σκάσει, όχι θα σκάσει κάτω. Ποιος θα σκάσει. Είσαι μαλάκα. Δεν είσαι σαν εδώ τα φίλα μου. Ωραία ρε βλάκα και Με μαράκες. Ακούγεσαι σαν να έχεις πολύ λιμανί. Δείχνω ποιος έξι με τα γυαλιά του Τζόνι Τέστο. Κομικά κάνουμε. Πάρα πολύ. Θα σε θα σου στείλουν μήνυμα. Θα σου πούνε βρίζεις όλους τους πολιτικούς. Τι να ψηφίσεις. Βλάκα, μόνο εμείς το κάνουμε. Σιγά το πράγμα. Χρυσή Αυγή να είσαι εκεί. Μήνες θα κάνει. Θα διώξει όλους. Καυτόν θα διώξει και τη μάνα. Θα διώξει όλους. Θα διώξει. Δεν τους διώχνουν. Αυτά λένε όμως. Αυτά λένε και όταν φύγουν. Τέλος πάντων, λοιπόν. Γιατί ένα βίλα λαμπάκι. Άσο αυτό είναι ειδοποίηση έρχεται. Λοιπόν, σταματήστε. Λοιπόν, όλοι από εδώ πέρα, όταν θα αρχίσουμε να τραβάμε, θα είναι κάπως έτσι και θα ξεκινήσουν. Εσύ, όμως έχουμε να τραβάμε. Όχι, εγώ θα είσαι κάνω. πιο αστείος, θα έρχεσαι από εκεί και θα λες στο διάλογο τελευταίος. Και θα κάτσεις εδώ πέρα. Κάτσε να κάνουμε πρόγραμμα. Και θα είναι έτσι αυτά εδώ θα τα πετά. Όχι, θα το φτιάξουμε. Έτσι θα πάμε από πίσω και θα κάνετε σαν να χτυπαρά τον άλλο. Και στο τέλος το Εδώ έχω καλό υλικό. Λοιπόν, και στο τέλος θα πω ευχαριστούμε αυτούς που Τσέκας φρόντες. θα πούμε σταματήστε. Γεννηματά του Πασόκ. Γεμίστε παντού χνούδια. Δεν κανείς κάποιο στυλ. Εγώ όχι, έχω καλές. Σταματήστε λιγάκι λοιπόν. Και σε εσύ πάω βόλτα στο με την τέλος, Mercedes μου. σταμάτα στο τέλος, θα πει αυτός. Στο τέλος, ενώ θα λέω ευχαριστούμε πολύ τον και μόλις πω τον Ηλία Κασιδιάρη θα πεις εγώ ήμουν τελευταίος, ας το διάολο, εντάξει. Θα αρχίσεις να πεις μετά. Ας το διάλεγε εμείς να σκοτώσω. Θα πάτε ένα στον άσχη. Ξέρω εγώ θα μιλάς και καλά εσύ πίσω από την κάμερα, ξέρω εγώ. Ναι, εγώ πάντα το τελευταίος, έτσι. Ναι, θα σας θυμώσει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Κάτσε πίσω. Αυτό δεν είναι Δεν πήγε στο Ο φλιτζάνι. Τσίπρας μιλάει πρώτος. Ακριβώς. Δεν κάνω τον κόλλο που κάμισο. Δεν θα φορέσω που κάμισα. Ακριβώς. Δεν έχει κάνει πρόβα. Δεν με ενδιαφέρει και αυτός πώς θα πάει. Λοιπόν, θα πας έτσι. Εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει. Μετά πάμε λύκειο. Μόνο ένα σακάκι έχω να κάνω. Πάμε μετά εγώ Είναι δεν λευκό. Ρε βλάκα δεν θέλω μαύρο που κάμισο φορά. Αύριο τι ώρα για την εργασία. Μαύρο που κάμισο. Σακάκι. Σακάκι. Δεν έχω μόνο σακάκι. Και ο πατέρας Άμα είναι λίγο νωρίς γιατί μόνο μου γεννήθη αύριο. Ωραία το που κάμισο και δεν με το φορά. Δεν κάνεις, να μην είναι μικρό. Οπότε λίγο, δεν εννοώ, όχι πρωί, απόγευμα, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει, κουμπώνει και δεν Έχει καιρό. Πήγε, κοίτα. Θυμάσαι τι είχα κάνει στο Γιάννη. Κάντε ησυχία, θα δεις πολύ κάτω. Δεν μπορώ να Μου μιλήσω. έρθει στη μάπα έτσι. Κάντε ησυχία και θα έρθει η μάνα μου και θα μας δείξει όλους. Θα μας δει, λέει. Μη φοράς τέτοια πράγματα. Ας το και κάτσε εδώ και να κοιτάς.